Κάτι μου συνέβη πριν από λίγο καιρό και από τότε δεν μπορώ να πείσω τον εαυτό μου να κοιμηθεί σε κανονικό κρεβάτι. Ήταν ένα τρομακτικό και συναισθηματικά τραυματικό γεγονός, από αυτά που ξέρεις ότι δεν θα ξεχάσεις ποτέ. Αλλά πριν ξεκινήσω με αυτό, θα ήθελα να σας μιλήσω για το διάστημα. Δεν εννοώ το διάστημα εκεί πάνω, τα αστέρια, τους γαλαξίες και ό,τι άλλο. Εννοώ τον πραγματικό, φυσικό χώρο. Πιο συγκεκριμένα, τον χώρο στο ίδιο σας το σπίτι. Αν είστε σαν και εμένα και έχετε ζήσει το μεγαλύτερο μέρος της ζωής σας ή αρκετά πολλά χρόνια στο ίδιο ακριβώς σπίτι, ίσως καταλαβαίνετε για τι πράγμα μιλάω. Για παράδειγμα, ως παιδί συνήθιζα να γυρνάω στο σπίτι και να προσπαθώ να κάνω κάθε λογής πράγματα με κλειστά μάτια. Να φτιάχνω ένα τόστ, να ανοίγω τη τηλεόραση, να βρίσκω τα αγαπημένα μου κανάλια, να βάζω μπροστά το PlayStation, να τίνομαι, να γδίνομαι, νομίζω καταλάβατε. Κάθε τόσο, ακόμα και ως ενήλικας, προσπαθούσα να κάνω τα ίδια πράγματα και είμαι σίγουρος ότι κάποιοι από εσάς μπορούν να ταυτιστούν με αυτό που λέω. Αυτό που προσπαθώ να πω είναι ότι αν ζεις αρκετό καιρό σε ένα συγκεκριμένο μέρος, είναι βέβαιο ότι αποκτάς αυτή τη σχεδόν τέλεια αντίληψη για το πού βρίσκονται τα πράγματά σου και πόσο χώρο καταλαμβάνουν. Όπως ακριβώς ξέρεις και που έχεις ελεύθερο χώρο. Είναι το είδος του πράγματος που απλά ξέρεις. Εκείνη την εποχή φοιτούσα στο πανεπιστήμιο και ζούσα στο ίδιο διαμέρισμα που είχα ζήσει όλη μου τη ζωή μέχρι τότε. Οι γονείς μου που είχαν συνταξιοδοτηθεί είχαν την καλοσύνη να με αφήσουν να το κρατήσω, καθώς αποφάσισαν να μετακομίσουν στο εξοχικό μας στο Βερμόντ. Ζούσα μόνος μου. Σπάνια είχα κόσμο στο σπίτι και ποτέ δεν είχα κάποιον να με βοηθάει με τις δουλειές του σπιτιού. Είμαι ο μόνος που αλληλεπίδρασε ποτέ πραγματικά με το σπίτι, οπότε σίγουρα ήξερα πολύ καλά κάθε μικρό πράγμα που βρισκόταν σε αυτό. Που φύλαγα όλα μου τα πράγματα και καταλαβαίνετε. Τη νύχτα που όλα πήγαν στραβά, θυμάμαι να διαισθάνομαι ότι κάτι δεν πήγαινε καλά μόλις άνοιξα την πόρτα του σπιτιού μου. Έπιασα μία μυρωδιά από κάτι παράξενο στον αέρα, η οποία διαλύθηκε σχεδόν αμέσως. Ήξερα πως μύριζε συνήθως το εσωτερικό του σπιτιού μου, αλλά αυτή η παράξενη μυρωδιά ήταν κάτι που απλά δεν μπορούσα να αναγνωρίσω. Ίσως ο άνεμος να είχε μεταφέρει τη μυρωδιά από κάτι που παγγύρευαν οι γείτονες της διπλανής πόρτας. Ίσως. Θεώρησα ότι κάτι τέτοιο θα είχε συμβεί, αλλά δεν τελείωσε εκεί. Ήμουν αρκετά ανήσυχος για το υπόλοιπο της βραδιάς. Ένιωθα τόσο περίεργα και ανήσυχα και μάλιστα επειδή δεν ήξερα γιατί ένιωθα έτσι. Υποσυνείδητα μπορούσα να καταλάβω ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Θα καταλάβαινα αργότερα. Δεν μπορούσα να αποτινάξω από πάνω μου την ιδέα ότι δεν ένιωθα καθόλου ασφαλή στο ίδιο μου το σπίτι. Κάτι που δεν μου είχε συμβεί ποτέ ξανά στο παρελθόν. Κατέληξα να κάνω κάτι που συνήθιζα να κάνω συνέχεια όταν ήμουν παιδί και έμενα μόνος μου στο σπίτι για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Έπαιρνα ένα μαχαίρι από την κουζίνα και πήγαινα από δωμάτιο σε δωμάτιο για να βεβαιωθώ ότι δεν υπήρχαν απρόσκλητοι επισκέπτες. Προφανώς δεν υπάρχει περίπτωση ο νεότερος εαυτός μου να ήταν ποτέ σε θέση να κάνει οτιδήποτε, αν όντως ερχόταν πρόσωπο με πρόσωπο με έναν εισβολέα. Κατά βάθος επέτρεπα στον εαυτό μου να αρπάζει ένα μαχαίρι και να το παίζει γενναίος, επειδή ήξερα ότι ήταν κυρίως η φαντασία μου και ότι δεν υπήρχαν τέρατα ή ληστές που με περίμεναν στο σκοτάδι. Αλλά ως ενήλικας η πραγματικότητα του να δεχτείς επίθεση στο ίδιο σου το σπίτι είναι σε εντελώς άλλο επίπεδο. Δεν έχεις πλέον την παιδική σου φαντασία να κατηγορήσεις για τους φόβους σου. Ζεις στον πραγματικό κόσμο, όπου συμβαίνουν συνεχώς άσχημα πράγματα, στα οποία συμπεριλαμβάνονται και άνθρωποι που καταφέρνουν με κάποιο τρόπο να εισβάλλουν στο σπίτι σου για ποιος ξέρει τι σκοπό.
Ποτέ δεν μπορείτε να είστε υπερβολικά προσεκτικοί και ο φόβος σας βοηθάει να κρατάτε τα πάντα υπό έλεγχο. Κι έτσι, όπως τον παλιό καλό καιρό, άρπαξα ένα μαχαίρι που μου έδινε την ψευδαίσθηση ότι είμαι πιο ασφαλής, πιο γενναίος και πιο δυνατός από ότι είμαι στην πραγματικότητα και έλεγξα όλα τα δωμάτια του διαμερίσματος. Προς έκπληξη κανενός, δεν βρήκα απολύτως τίποτα. Αλλά και πάλι δεν περίμενα ακριβώς να βρω κάτι ασυνήθιστο. Υποθέτω. Κατάφερα να χαλαρώσω για το υπόλοιπο της βραδιάς και τελικά πήγα για ύπνο. Αλλά δεν αποκοιμήθηκα αμέσως, όπως συνήθιζα. Κάτι με κρατούσε ξύπνιο, αλλά ακόμα δεν ήξερα τι ακριβώς ήταν. Καθώς ήμουν ξαπλωμένα στο κρεβάτι, βρέθηκα να ταράζομαι από την ίδια την απουσία ήχου στο σπίτι μου. Αυτό δεν θα αποτελούσε καθόλου πρόβλημα οποιαδήποτε άλλη μέρα, αλλά αυτή τη φορά ήταν διαφορετικά. Όχι, κάτι ήταν διαφορετικό. Κάτι στο διαμέρισμά μου είχε αλλάξει όσο έλειπα. Ήμουνα σίγουρη γι' αυτό. Κι όμως αυτή η βεβαιότητα ήταν κάτι που δεν μπορούσα να εξηγήσω. Το ήξερα, αλλά δεν ήξερα γιατί ή πώς το ήξερα. Δεν μπορούσα να σκεφτώ τίποτε άλλο, καθώς προσπαθούσα να καταλάβω. Αλλά τίποτα δεν έβγαζε νόημα. Θέλω να πω, είχα γυρίσει όλο το σπίτι οπλισμένος με ένα μαχαίρι, καθώς έψαχνα για κάθε είδους εισβολέα, αλλά δεν είχα συναντήσει τίποτα το ύποπτο. Και τότε ήταν που κατάλαβα. Μια συνειδητοποίηση τόσο ξαφνική και τρομακτική που σχεδόν ένιωθα το συντριπτικό βάρος της να με πιέζει. Ναι, είχα περπατήσει γύρω από το σπίτι μου και είχα ελέγξει όλα τα δωμάτια, αλλά δεν είχα ελέγξει κάθε γωνία. Μου είχε ξεφύγει ένα συγκεκριμένο, προφανές σημείο. Λοιπόν, δεν είναι τόσο πολύ ότι μου ξέφυγε, αλλά είναι ένα από εκείνα τα πράγματα που τείνεις να σκέφτεσαι πολύ περισσότερο όταν είσαι παιδί. Ως ενήλικας τείνεις να ανησυχείς για πιο ρεαλιστικά πράγματα, όπως το να είναι σωστά κλειδωμένα τα παράθυρα και οι πόρτες. Αυτό που προσπαθώ να πω είναι ότι είχα σχεδόν βεβαιωθεί ότι όλο μου το σπίτι ήταν ασφαλές. Εκτός από το χώρο κάτω από το κρεβάτι μου. Μόλις συνειδητοποίησα αυτό, άρχισα να σκέφτομαι το χώρο από την αρχή. Πιο συγκεκριμένα, τον χώρο κάτω από το κρεβάτι μου. Τον χώρο ανάμεσα στο πάτωμα και το στρώμα. Άρχισα να σκέφτομαι όλο αυτό το χώρο και πως κάποιος θα μπορούσε εύκολα να χωρέσει εκεί. Ακριβώς από κάτω μου. Και αυτό ήταν. Μόλις το σκέφτηκα, ήξερα ότι αυτό ήταν. Ήξερα τι δεν πήγαινε καλά. Υπήρχε χωρίς αμφιβολία κάποιος κάτω από το κρεβάτι μου. Μόλις αυτή η σκέψη μετατράπηκε σε ψυχρό, σκληρό γεγονός στο μυαλό μου, τότε ήταν που το παρατήρησα για πρώτη φορά. Ένας ήχος αγνός, τόσο σχεδόν άφαντος που μπορεί να μην υπήρχε καν. Αυτό το είδος του συρριγμού, ο ήχος από κάτι που εισπνέει και εκπνέει, αλλά προσπαθεί να το κρατήσει όσο το δυνατόν πιο αθόρυβο. Μόλις και με τα βία τον άκουγα χάρη στο πόσο δυνατά και γρήγορα χτυπούσε η καρδιά μου. Αλλά ήξερα ότι ήταν εκεί. Ακριβώς όπως το σώμα μου ήξερε από την αρχή, από τη στιγμή που μπήκε μέσα στο διαμέρισμα, ότι κάτι ήταν διαφορετικό. Είτε πρόκειται για κάτι, είτε για κάποιον, ήταν αναμφισβήτητο. Μια ποσότητα μάζας είχε με κάποιο τρόπο βρει το δρόμο της μέσα και τώρα καταλάμβανε μια απροσδιόριστη ποσότητα χώρου κάτω από το κρεβάτι μου. Με το ζόρι μπορούσα να τα επεξεργαστώ όλα αυτά, καθώς προσπαθούσα να διατηρήσω την ψυχραιμία μου, ενώ παράλληλα προσπαθούσα να μην ειδοποιήσω όποιον βρισκόταν από κάτω μου ότι τον είχα καταλάβει. Αλλά ήταν ευκολότερο να το πω παρά να το κάνω. Είχα ιδρώσει και
και έτρεμα ελαφρά κάτω από τα σκεπάσματα και, αν μη τι άλλο, πίστευα ότι ήταν μόνο θέμα χρόνου να με προδώσει ο ήχος και η δόνηση των χτύπων της καρδιάς μου. Και τότε τα πάντα σταμάτησαν, καθώς το μυαλό μου έμεινε κενό και η καρδιά μου έπαθε ταχυπαλμία όταν ένιωσα κάτι να χτυπάει ελαφρά το στρώμα ακριβώς από κάτω μου. Αν μπορούσα θα είχα λαχανιάσει, αλλά ορκίζομαι ότι ένιωσα σαν η καρδιά μου να είχε πραγματικά σφινωθεί στο λαιμό μου. Είχα πετρώσει. Ήταν δάχτυλο, ήταν μαχαίρι. Θα με μαχαίρωναν ανά πάσα στιγμή χωρίς προειδοποίηση, μήπως κάτι θα με διαπερνούσε κατευθείαν. Θα έβρισκε το πνεύμονα, το σηκώτη, την καρδιά μου, τη σπονδυλική μου στήλη. Ήμουν στα πρόθυρα να χάσω το μυαλό μου. Και όταν άρχισα να αισθάνομαι πολλά από αυτά τα αόρατα δάχτυλα να πιέζουν το στρώμα και να σχεδιάζουν απαλά κύκλους και γραμμές πάνω του, τότε κατάλαβα ότι κάτι σίγουρα δεν πήγαινε καλά. Ένιωθα ότι δεν μπορούσα απλά να σηκωθώ και να φύγω, γιατί οποιαδήποτε ξαφνική κίνηση, όπως το να πηδήξω γρήγορα από το κρεβάτι, θα μπορούσε να το ενεργοποιήσει με κάποιο τρόπο. Έτσι γι' αυτό προσποιήθηκα ότι ανακατεύτηκα κάτω από τα σκεπάσματα σαν να κυλιόμουν στον ύπνο μου και άρπαξα το τηλέφωνό μου από το κομμωδίνο μου, το οποίο ευτυχώς ήταν σε αθόρυβη λειτουργία. Προγραμμάτισα ένα ξυπνητήρι να χτυπήσει 30 δευτερόλεπτα αργότερα για να προσπαθήσω να το περάσω στο τηλεφώνημα. Θα σηκωνόμουν, θα προσποιούμουν ότι απαντούσα στο τηλέφωνο και θα το χρησιμοποιούσα ως δικαιολογία για να φύγω από το διαμέρισμά μου. Έβαλα το τηλέφωνο μου πίσω, χωρίς να βγάλω άχνα, και περίμενα. Μόλις χτύπησε το άρπαξα, καθώς κυριολεκτικά πήδηξα από το κρεβάτι μου προς την πόρτα του υπνοδωματίου μου. «Γεια σου, φίλε, τι τρέχει?» είπα, προσποιούμενος ότι απαντούσα στο τηλέφωνο. Όταν έφτασα στην πόρτα, άναψα τα φώτα σχεδόν ενστικτωδώς και αυτό που είδα με έκανε να ρίξω το τηλέφωνό μου. Υπήρχε ένα χέρι που κρύφτηκε γρήγορα κάτω από το κρεβάτι μου, αλλά αυτό δεν ήταν κανονικό χέρι. Ήταν εξαιρετικά λεπτό και με ελάχιστο δέρμα πάνω στα οστά του. Ήταν επίσης πολύ μακρύ και ασύνδετο. Πολύ ασύνδετο. Μου έρχεται στο μυαλό ένα χέρι με 7 αγκώνες. Αλλά το παράξενο σχήμα του το έκανε να μοιάζει περισσότερο με χέρι που είχε σπάσει σε 7 διαφορετικά σημεία. Το είδα μόνο για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου, αλλά ήταν κάτι παραπάνω από αρκετό. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ πως έμοιαζε να ξεδιπλώνεται κάτω από το κρεβάτι, καθώς λύγιζε με τόσους διαφορετικούς και παράξενους τρόπους. Καθώς αυτό στο οποίο, ό,τι κι αν ήταν αυτό, που ήταν συνδεδεμένο, σέρνονταν από κάτω. Έτρεξα έξω από το διαμέρισμα, χτυπώντας την πόρτα πίσω μου, ακριβώς τη στιγμή που κάτι έπεσε πάνω της. Περιττό να πω ότι δεν περίμενα το σανσέρ, αλλά πήγα κατευθείαν στις σκάλες και πήδηξα τόσες πολλές σκάλες που φοβήθηκα ότι θα έσπαγα τους αστραγάλους μου. Ήμουν τόσο εκτός εαυτού που όταν έφτασα στο ισόγειο συνέχισα να τρέχω, με αποτέλεσμα να περάσω μέσα από ένα αρκετά συμπαγές τζάμι, το οποίο ήταν η εξωτερική πόρτα του κτηρίου. Όταν συνήλθα, είχα παντού νοσοκόμους πάνω μου, καθώς και περίεργους γείτονες που προσπαθούσαν να καταλάβουν τι συνέβαινε με μένα. Τους αστυνομικούς τους πρόσεξα μόνο λίγο αργότερα, καθώς περίμεναν να με καθαρίσουν οι γιατροί και να με ρωτήσουν τι στο καλό είχε συμβεί. Δεν μπορώ να θυμηθώ ακριβώς τι είπα ή πώς το είπα, αλλά νομίζω ότι μάλλον κατάλαβαν την ουσία, αφού γρήγορα ανέβηκαν στο διαμέρισμά μου με τον ιδιοκτήτη να τους οδηγεί. Κατέβηκαν περίπου 10 λεπτά αργότερα και είπαν ότι δεν είχαν βρει τίποτα. Στη συνέχεια προχώρησαν στο κλείδωμα του χώρου για να πραγματοποιήσουν μια πιο προσεκτική έρευνα του κτηρίου, συμπεριλαμβανομένου του ελέγχου κάθε άλλου κάτοικου, σε κάθε όροφο, αλλά και πάλι δεν βρήκαν τίποτα. Δεν καταλάβαινα πραγματικά πώς θα μπορούσε να συμβεί αυτό, αλλά αν πραγματικά είχα δει αυτό που νομίζω ότι είδα,
έπρεπε να αποδεχτώ ότι δεν μπορούσα απλώς να ελπίζω σε μια λογική εξήγηση. Οι αστυνομικοί και οι τραυματιοφορείς έφυγαν τελικά, αφού διαπίστωσαν ότι ήμουν αρκετά καλά και ότι οι πληγές μου δεν ήταν τόσο μεγάλες. Αλλά δεν ξαναπήγα ποτέ πίσω. Δεν μπήκα ποτέ ξανά σε εκείνο το διαμέρισμα. Εκείνη τη νύχτα έμεινα στο σπίτι ενός φίλου και μερικές μέρες αργότερα αυτός και ένας άλλος φίλος μου με βοήθησαν να μετακινήσω όλα μου τα πράγματα από το διαμέρισμα στο οποίο ζούσα όλη μου τη ζωή μέχρι τότε. Όταν λέω ότι με βοήθησαν, εννοώ ότι έκαναν σχεδόν όλη τη βαριά δουλειά, δεδομένου ότι δεν ήμουνα καν εκεί. Απλά δεν μπορούσα να βάλω τον εαυτό μου πίσω σε εκείνο το διαμέρισμα. Παρ' όλα αυτά το αντιμετώπισαν με ψυχραιμία, αλλά μπορούσα να καταλάβω ότι μου δυσανασχετούσαν, λέω, γι' αυτό, δεδομένου ότι έχασαν τεράστιο χρόνο με όλη αυτή τη διαδικασία. Όπως είπα, δεν ξαναπήγα ποτέ εκεί. Ούτε μια φορά δεν πάτησα ξανά το πόδι μου στο διαμέρισμά μου, αφού έφυγα τρέχοντας από ό,τι κι αν ήταν αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό δεν κοιμάμαι πια σε κρεβάτι. Γι' αυτό δεν κοιμάμαι πια σε στρώμα. Τι είναι να κοιμάμαι απλώς στο πάτωμα τις περισσότερες φορές. Επειδή το τραύμα ήταν τόσο άσχημο. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Αν νομίζετε ότι θα μπορούσα εύκολα να πάρω ένα από εκείνα τα χαμηλά κρεβάτια, από εκείνα στα οποία δεν θα μπορούσε να χωρέσει κάποιος από κάτω, ή αν νομίζετε έστω και για μια στιγμή ότι είστε ασφαλείς στο δωμάτιό σας μόνο και μόνο επειδή τίποτα δεν θα μπορούσε ενδεχομένως να χωρέσει κάτω από το κρεβάτι σας, λοιπόν, επιτρέψτε μου να σας πω πόσο λάθος κάνετε. Δεν έχει σημασία το είδος του κρεβατιού που χρησιμοποιώ. Δεν έχει σημασία το είδος του κρεβατιού που χρησιμοποιείτε. Δεν έχει σημασία πώς κοιμάστε ή σε τι κοιμάστε. Πάντα θα υπάρχει χώρος. Καταλαβαίνετε. Είτε είναι ο χώρος ανάμεσα στο πάτωμα και το κρεβάτι σας, είτε ο χώρος που χωρίζει το στρώμα και το σώμα σας, είτε ο χώρος ανάμεσα στο ύφασμα της πλούζας σας και το ίδιο σας το δέρμα. Πάντα θα υπάρχει χώρος. Πάντα θα υπάρχει κάποιος χώρος για αυτό το πράγμα να κρυφτεί. Πρέπει να το ξέρω, γιατί ανεξάρτητα από το που κοιμάμαι ή σε τι κοιμάμαι, πάντα ξυπνάω με την αίσθηση των δαχτύλων που τρέχουν στην πλάτη μου.